Καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Slay the Spire, παραλίγο να πω Binding of Isaac. Συνεχίζουμε το προηγούμενο run που κάναμε, βασικά το προηγούμενο επεισόδιο, είχαμε αφήσει το run στο δεύτερο boss και μπαίνουμε απευθείας. Έχουμε ψηλοετοιμαστεί τώρα, έχουμε διάφορα πράγματα και αυτό είναι ένα boss που έχω να παίξω καιρό. Για ποιο λόγο? Anyway, λοιπόν, για πάμε. Δεν χρειάζεται καν, είναι αειδιαστικό αυτό που έχω μπροστά μου λίγο. Αλλά να το ξεπεράσω. Zap. Earth Dynamics. Δεν είμαστε πολύ καλοί με αυτό το boss, έχω την εντύπωση. δεν είναι βασικά το αγαπημένο boss για να αντιμετωπίσουμε. Είμαστε πάρα πολύ καλοί γενικά με τα elites συγκεκριμένα. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Κοίτα και μου δίνει τώρα το εικοφόρμα, ρε. Είμαστε πάρα πολύ καλοί με πολλούς enemies και πες μου ότι αυτό θα παιχτεί διπλό. Για να το ψάξω λίγο. Α, είναι attack. Τι σούρε. Λοιπόν, FTL για να φέρω και τσάμπα το φέρα, θα φάω 12 damage γιατί έτσι ρε. Ναι, anyway, εντάξει, όχι. Ήταν ψιλοκαμένη γύρω αυτή, τώρα ίσως έπρεπε να βάλω και ποτάκια, δεν ξέρω, ίσως ψιλοβιάζομαι και πρέπει να το πάω λίγο πίσω. Πρέπει να τσιλάρω λίγο. Λοιπόν, πολύ κακή φάση. Πρέπει να πετάξω μέσα weakness, τρεις γύρους, εκτιμητέο, artifact, θα δείξει άμα θα κάνει τέτοια επίθεση. Και νομίζω ότι θέλουμε και το regen. Γιατί ο τύπος δεν αστείευεται εδώ. Λοιπόν. Διπλό. Το ξέχασα εντελώς. Οκ. Κατάρα κακή. Και δεν βγαίνει, τρελό. Αλλά το effect των νεκρονόμικων είναι πάρα πολύ καλό. Άμα το αξιοποιείς και εσύ βέβαια σωστά. Λοιπόν, να θυμηθώ, πρώτη κάρτα παίζεται διπλή. Αυτό θα κάνει 8 ή θα κάνει 3, ξέρω εγώ. Λοιπόν, δώσε μου ένα τέτοιο. Πω το παίξα... Ρε, είμαι βλάκας, ρε. Νομίζω πως... εντάξει... όχι... όχι, Κακό τέρν, συνεχίζω. Δεν παίζω καλά, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Τι μου έδωσε, βάλω να πει. Λοιπόν... μάλιστα. Νομίζω πως θέλω Rebound και Glacier. Ναι. Συνεχίζει να με μπερδεύει τώρα γιατί... ορίστε, θα έπαιζα διπλό Glacier που ήταν και εύκολη επιλογή. Αλλά είδα το Rebound που λέει που πρέπει να παίξω πρώτα το Rebound για να φέρω πάλι πίσω στο χέρι τον Glacier. Εντάξει, εντάξει, ξανά rebound. Διπλή κάρτα, πιο διπλό. Διπλό το damage. FTL ξανά στο χέρι μου μετά. Και θα βάλω και αυτό για να έχω μετά τα... το shield. Δεν πάει πολύ καλά, δεν πάει. Είμαστε half-life, ξεκινήσαμε βέβαια με κάτι λιγότερο από full health. Αλλά ο τύπος, πω μας θα μας κάνει... πω δεν παίζεται σιγά σιγά αυτός. Μας έχει στεμώξει. Λοιπόν, διπλό... διπλό defend εύκολο. FTL. Για να φέρουμε μια κάρτα. Δεν θέλουμε.
9 damage, είναι και ψηλό αδιάφορο. Άμα δεν μπορούμε να του σπάσουμε το shield γενικά, δεν έχει καμία ιδιαίτερη σημασία. Τα έχουμε βρει λίγο σκούρα με αυτό το τύπο. Άμυνες. Βάλουμε ένα μπλε, αυτό είναι καλό. Ναι. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα zap. Θα βάλουμε το artifact γιατί ο τύπος θα μας κάνει debuff. Θα του δώσουμε vulnerable και θα χτυπήσει αυτό για 49. Το οποίο θα παιχτεί διπλό και δεν πρέπει να το ξεχνάω ποτέ αυτό. Σωστό. Πω πω, αν έπαιζα, τι θα γινόταν άμα έπαιζα, αν το παίζα στην αρχή το bludgeon, τέλος πάντων, όπως λέγεται, το Sander. Αυτό θα κάνει τετραπλή. Ναι, θέλω τον damage. Ήταν σωστό damage. Εδώ και πάμε για τα όλα. 9,90, εντάξει. 81. Defeat, πώς, καλά, κάτσε. Όχι, θα βάλει strength. 50 damage. Ό,τι σου είπα. Λοιπόν, διπλό τι. Διπλό zap. Διπλό strike. Τετραπλό dual cast. Διπλό zap. Ή πες να πεθάνω, ξέρω εγώ, άμα δεν κάνω το defend, γιατί έτσι απλά το προσπέρασα, ρε. Απλά το προσπέρασα. Αυτό γι' αυτό 16. Απλά το προσπέρασα, δεν έχει σημασία καμία. Μάλιστα. Σιγά. Θα σκιστείς. Πολύ λόγο GG τώρα, γιατί είμαστε κρεμόμαστε από μία κλωστή. Λολ, πεθαίνω. Διπλό Glacier. Να, εύκολα. Το έχει το 16 και 2 Channel Lightning. Δεν θέλω ούτε να το μετρήσω, ούτε να το ψάξω. Αυτό μου είναι καλύτερο. Δεν ξέρω αν κέρδιζα, παιδιά. Δε, εντάξει. Στη σιγουριά. Τι έπαθα αυτός πάλι. Δεν αξιοποιούμε, εγώ δηλαδή, δεν αξιοποιώ τις δυνάμεις που έχω. Μας πάνε κάποια πράγματα αρκετά καλά, αλλά δεν τα αξιοποιώ. Λοιπόν, 10 damage. 10 damage και φέρνει τα μηδενικά στο χέρι μου. Δεν έχω πολλά μηδενικά που να ξαναγυρνάνε στο χέρι μου. Έχω λίγα. 4 focus και χάνεις ένα focus. Αυτό πώς θα το παίξω. Πώς υπάρχει πιθανότητα να το παίξω αυτό. Δεν υπάρχει. Σωστά. Δεν υπάρχει πιθανότητα. Θα πρέπει να έχω 4 και να μου δώσω και ένα μάνα επιπλέον. Νομίζω πως δεν μου κάνει τίποτα από αυτά, εκτός αν σκεφτόμαι για το Biased Cognition. Το οποίο δίνει 5 focus και πας στα γρήγορα, αλλά αυτό στα fights με bosses θα είναι απαγορευτικό. Δυστυχώς δεν παίρνω καμία. Mm-hmm. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ καλά αμυντικά. Και ίσως μετά πρέπει να ψάξουμε για τον Blizzard. Αλλά δεν μας δίνει μάνα. Χρειαζόμαστε μάνα. Έχουμε μερικά πράγματα που χρειάζονται μάνα.
Θα παίξω αυτό. Δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Λέει κάνει replay στο πρώτο Relic, το οποίο σου λέει ας πούμε ότι κάνεις channel με το που ξεκινάς το παιχνίδι ένα Electric Orb και σου βάζει τώρα πλέον Frost Orbs. Ας το δούμε πώς θα πάει. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, παρόλο που ξεκίνησε καλά το run, πάρα πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή δεν το βλέπω πολύ ωραία να πηγαίνει. Και νομίζω πως βρήκα και το route το σωστό. Για να δούμε. Λοιπόν, κλασικά, δώσε εδώ, το θέλω αυτό, το θέλω, μου αρέσει μόλις το αγόρασα, defend όλα, όλα, 2-19, πώς το είπα έτσι, αντιθίτσα μου, 19, τέλειο, τέλειο, πολύ καλά, δεν ξέρω πώς γίνεται στην αρχή. Βασικά όχι, άμα μας έρθουν στην αρχή καλές κάρτες, μπεριστάρουμε άπειρα. Αυτό είναι το θέμα. Και εδώ αμυντικά λίγο. Τώρα με αυτό το relic που πήρα το γυρίσαμε σε άμυνα, αλλά είναι, το γυρίσαμε ουσιαστικά σε άμυνα μακροπρόθεσμα, ενώ είμαστε πολύ καλοί στο βράχι πρόθεσμο damage. Δεν βγάζει πολύ καλό νόημα έτσι όπως το λέω, αλλά νομίζω πως όντως είναι πολύ καλό. Λοιπόν, τώρα τι κάνεις, 13. Νομίζω πως είναι τέλος, έτσι. Και rebound. Δεν μας νοιάζει κάτι άλλο, είμαστε κομπλέ. Με το νεκρονόμικο τα έχουμε βρει. Και άλλο shield. Είναι attack και έχει 2. Που σημαίνει θα παίζεται διπλό. Αλλά μετά θα κάνει 1, που σημαίνει ότι όχι. Charge battery, πηγαίνει επιπλέον. Και είναι και upgraded και αυτό. Νομίζω αυτό θα κάνει καλό συνδυασμό με τα frost που έχουμε. Ναι, νομίζω θα πάω για εδώ. Δεν είναι απαραίτητο βέβαια να παίρνουμε κάρτες, το έχω γεμίσει αρκετά το deck. Έχει δηλαδή προχωρήσει κάπως η φάση, έχει ξεφύγει λιγάκι. Παρ' όλα αυτά, το εμπιστεύομαι. Λοιπόν, κόψε κάτι. Δεν έχω άμυνα. Είναι μια κακή περίπτωση αυτή. Τώρα έχω άμυνα όμως. Gain 16, ξεκινάμε defense, ξεκινάμε τα πάντα. Και θα παίξουμε και ένα channel 2 lightning. Ναι. Και θα μας βάλει και μια σπίδα. Ίσως είναι καλό το Frozen Core. Ίσως είναι καλό. Και σε μια περαιτέρω σκέψη με ένα Blizzard θα είναι άπεχτο. Θα είναι απίστευτο. Τώρα ποιο είναι το θέμα μας. Πρέπει να κάνουμε πολλά channel, Πες να είναι και GG. Να είναι GG. Δυστυχώς δεν θα φέρουμε πίσω το τέτοιο. Τη ζωή μας. Δεν παίξαμε κλειδί. Αλλά μπορούμε να ζήσουμε με αυτό. Κλειώ τεταρτό. Καλησπέρα. Τεταρτό εννοώ από το προηγούμενο βίντεο που είχα πάρει άλλα 3. Σαν Ελένα Frost. Όχι, είναι κακή καλή αυτή γενικά, δεν μου αρέσει. Charge battery, όχι. Ας κάνουμε και λίγο κράτη, έχω πάρει πάρα πολλές κάρτες, είναι καλά δίκο. Θέλουμε Blizzard, στην τελική. Μάλιστα. Channel, Evoke, δεν θέλουμε. Γενικότερα αυτός ο αντίπαλος, επειδή φαίνεται περίεργος τώρα, και έχει 1000 health και τέτοια, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να του κόψεις πάρα πολύ damage και ουσιαστικά όσο εσύ του κάνεις damage, του κόβεις από το damage που θα σου έκανε αυτός. Έτσι λειτουργεί ο συγκεκριμένος. Οπότε αυτή είναι η φάση. Τώρα πρέπει να του κόψουμε 40 ουσιαστικά.
Αλλά δεν το βλέπω τόσο απίθανο. Αυτό ήδη κάνει 20. Γι' αυτό δεν είμαι σίγουρος. Ίσως δεν είναι σωστή κίνηση αυτή τη στιγμή. 10. 30. Θέλω να βάλω ένα κλειδί. Δεν ξέρω αν θα μου στοιχήσει παραπάνω από όσο πρέπει, βέβαια. Θα μου κάνει 11. Είμαι τόσο κουτός. Αυτό κάνει κάτι στα 1-2. Θα μου βάλει το shield. Poison. Poison, ναι. Είκοσι, 19, 6, 5. Εντάξει. Εκεί και 6 από το poison. Ωραία. Και μένει στα 2 που έχω βάλει ήδη 4 και είμαι κομπλέ. Ναι, είναι κομπλέ το poison. Είναι σαν να... βασικά να είναι, είναι ακριβώς ό,τι λέει, ό,τι δηλώνει. Ποιος κάνει τώρα 50 damage. Μ' αρέσει. Καλό. 24. Και 8 και ένα lightning. Ωραία, 8. 4 και 3, 5, εντάξει, ένα damage. Κανένα, τίποτα. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, αλλά... δεν το ψάξω πολύ. Τώρα είναι το θέμα, 60. 33. Θα απαιτεί διπλό. Ναι. Θέλω κάτι άλλο, όχι. Είμαι τρελός. Πω, τι λες. Α, γιατί ήτανε, ναι. Εντάξει, ακραίο. Ακραίο. Είναι επειδή έχουμε και το Echo Form, το οποίο το έπαιξε διπλό. Σαν πρώτο γύρο και μετά χρησιμοποιήθηκε και το Necronomicon και εδώ έκανα 3 φορές. Είναι ακραίο, ναι. Είναι ακραίο. Πρέπει να βάλω μεγάλες αξίες μέσα. Μαλάκα, τι κάνει αυτός με 70 και έχω μόνο... α, θα παιχτεί διπλή παρόλα αυτά. Πολύ κακή γύρα. 16. Θα βάλει όμως, γιατί μετά θα έχω block. 20 είναι απίστευτο τώρα. Θα δοκιμάσω αυτό. Okay, αυτό ήταν κάτι. 52, μόνο 4, τίποτα. Κομπλέ. Ίσα. Εντάξει. Αυτό ήταν όλο. Χάσαμε κάποια potions, αλλά βγήκαμε αλόβητοι. Το σκέφτομαι λίγο. Όχι. Βγήκαμε αλόβητοι έτσι και με full HP. Χαλάσαμε τα potions, αλλά άξιζε πιστεύω. Για να μην δεχτούμε τον damage, όχι τίποτα άλλο. Πολύ δυνατή αρχή. Ακραία δυνατή αρχή. Κάτι άλλο εδώ. Θέλουμε αυτή η L. Οκ. Πολύ σοβαρό. Τέλεια, τέλος. Εζ. Buffer, πω, και power. Buffer, πολύ καλή κάρτα. Απ' την άλλη, 2 week. Θα το κάνω πάσο το white noise. Γιατί προτιμώ τον buffer. Περίεργο, αλλά και όχι. Αλήθεια, πηγαίνω στα fights γιατί ελπίζω να έχει πολλά τέρατα. Και αλήθεια βγαίνει. Λοιπόν, κλασικά. Πω, όπου εκεί είναι η κατάλληλη φάση για να γίνει αυτό. Εδώ. Ακραία πρώτη γύρη. Πραγματικά ακραία.
Πώς θα γίνει να μην βλέπω τίποτα. Εντάξει, κάτι έγινε. Τώρα τι του λες. Σ' αρέσει ο φραπές. Ριπ. Ριπ. Να, νομίζω πως ήταν σωστή. Κοίτα, και τη σκοτώνουμε αυτόν και ο άλλος τρώει. Βασικά, όχι, δεν πάει έτσι. Καλύτερα να μοιραστεί το damage. Ναι, ο άλλος θα πεθάνει. 3 και 3 και 3, ε. GG. GG. Πω από πρώτο γύρο όλα, ρε. Regen potions αγαπώ. Έτσι, μία πρόταση ήταν αυτό. Δεν θέλουμε άλλο μπλοκ, έχω βάλει πολύ μπλοκ μέσα. Το reprogram από την άλλη... κάνεις manipulate τον επόμενο γύρο. Είναι καλή κάρτα γενικά. Είναι πολύ καλή κάρτα. Αλλά μας τρώει λίγο χώρο και λίγο χρόνο. Πω μηχανάκι παιδιά, sorry ρε. Ρε, sorry ρε. Sorry, φωνάζω, δεν ξέρω, ακούγομαι. Βίκ, δώσε γκάζι. Λοιπόν, πάμε για το buffer διπλό. Δεν πλασιάζει αξία, δεν το συζητάω. Πω πω, θύμισέ μου. Βγάζει intangible αυτός, ε. Να. Είναι περίεργος τύπος. Πάμε ξερά στην αρχή. Rebound 24. Μπορούμε να παίξουμε buffer. Μπορούμε να παίξουμε αυτό. Μπορούμε να παίξουμε και τα δύο. Μπορούμε να παίξουμε rebound με strike. Νομίζω προτιμώ τον buffer. Ναι. Ή στεγνό damage 24 και 19. Ναι. Πάμε damage. Πάμε damage. 24. 19. Και 1 συν 1. Ένας είναι ένα δώρο. Δηλαδή 6, ε. Πάμε. Όχι, δεν έβαλα τον buffer, ε. Και για κάποιο λόγο ένιωσα πως είχα την ασφάλεια του buffer, αλλά... απλά ήμουν βλάκας. 3 burns. Τώρα το κόβω 1. Που σημαίνει θέλουμε απλά άμυνα. Εδώ είσαι. Αυτό μπορώ να το κάνω. Θα έχω 5. 5 και μετά 8. 13. Ναι, θα το πάρω. Γιατί κάνει τώρα η Vogue το τέτοιο. Και θα βάλω άλλα 8 τώρα, έτσι. Αυτή δεν είναι σωστή κίνηση. Ναι, αυτή είναι. Ναι. Και όχι. Πες να ήταν. Α, όχι, το electrocute. Όχι, δεν ήταν και τόσο καλά. Τώρα που το σκεφτόμαστε. Αυτό δεν μπορεί να είναι καλό. Αυτό θα το σκοτώσω πρώτα. Το οποίο νομίζω δεν το προλαβαίνω. Θα το κάνω τώρα για να προλάβω να παίξω κλειδί. Πολύ damage. Πολύ damage. Πολύ damage, ρε παιδιά. Πω, πώς θα φάω τώρα. Δεν ξέρω μαθηματικά. Μόνο 27. Πω, με διέλυσε. Με διέλυσε. Και τώρα έχει intangible. Είναι ακραίος. Και δεν έπαιξα το εικοφόνο γιατί έτσι. Με τίλταρε τώρα ο τύπος. Με τίλτα ρε. Πες μου ότι το σκοτώνω.
Tilt. Ήτανε tilt. Οκ. Okay. Ψηλό χρειαστό. Όχι. Τίποτα. Δεν μ' αρέσει πολύ τώρα. Έχω ξανέρωση βασικά με το προηγούμενο. Κατά τα άλλα μια χαρά. Οπότε επιτυχαίνουμε τέτοια fights. Εννοείται πως τους αλλάζουμε το τέτοιο. Απλά με τον προηγούμενο ποτέ δεν είμαι αρκετά καλός. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποια είναι η κατάσταση. Λοιπόν, ένα... ή να τα κόψω όλα. Όχι, δεν τα κόβω όλα. Ένα ζαπ. Να χυλάρουμε λίγο και θα κάνει 2 συν 3 δηλαδή. Τόσο να κάνω evoke και 2 και 16. Α, όχι, 8 και 16, ναι. Πάμε για εδώ. Του κόψε λίγο. Εντάξει, ναι, οκ, okay, μείναμε και με το μόνιμο effect ουσιαστικά. Εντάξει. Παίζεται. Το Sander, άμα μου έρθει, θα κερδίσω, απλά δεν μου έρχεται και αυτό. Το σκέφτομαι. Θα φάω πάλι damage, ρε φίλε. Είμαι βλάκας και εγώ, μεγάλος. Τιλτάρω τώρα, αυτό είναι το θέμα. Τιλτάρω, θα πρέπει να παίξω τον Ball of Lightning και δεν το έπαιξα καν. Τιλτάρω, ναι, πω, και 5 frail. Δεν μ' αρέσει. Κάτι πάει στραβά και δεν το εντοπίζω ξεκαθαρά. Δεν το self-repair. Go for the eyes, μας έχεις διαλύσει. 10 φορές έχω δει. Οκ. Okay. Δεν θα έχουμε combat στα ερωτηματικά. Και πάμε για elite. Με 63, ναι, εύκολα πάμε. Απλά τι άλλο θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να πάμε και σε shop, έτσι. Ή όχι. Ένα shop το θέλουμε, ναι. Αλλά άμα πάμε σε shop, νομίζω δεν κάνουμε elite. Νομίζω πρέπει να πάμε σε shop. Τρεις φωτιές εδώ. Πάμε εδώ. Θα ήθελα elite, αλλά... Οκ. Αν και ίσως είχε ενδιαφέρον το κέρδος που πήγε να μας δώσει. Ίσως να είχε κάποιο ενδιαφέρον. Λοιπόν. Πάρε εσύ από τώρα. Κάτσε, κράτα λίγο. 18. Και έτσι. Να. Οκ. Γενικότερα το... έχω την εντύπωση ότι το run είναι καλύτερο από ό,τι το κάνω να δείχνει. Σίγουρα δηλαδή, κάνω πάρα πολλά λάθη. Τώρα εδώ πάμε 9 και 6. Ναι. Vulnerable για 4 και 8. Ναι, σωστό. Σωστό. Μάλιστα. Δεν μπορώ να φάω τώρα 16 damage. Μπορώ να κάνω buffer. Και θα κάνω buffer για 2. Θα το γλιτώσω. Και defend. Και defend. Και υπάρχει λόγος. Γιατί άμα κάνω attack, θα μου γυρίσει damage με thorns. Που αυτό σημαίνει ότι θα χάσει το ένα intangible. Και ευτυχώς τώρα έχασα μόνο το ένα γιατί είχα αρκετό shield. Και αυτός ο άτομος κάνει 20, ε.
Λοιπόν, πέρα αυτό. Πόσο πρέπει να κάνω, 32. Δέκα. 6 poison, 22, 2 focus. Είναι η φάση που το νεκρονόμικο μας πούλησε τώρα εδώ. Θα μου πεις, θα μπορούσε να κάνεις το focus. Οκ, είχασα μόνο 5. Διπλό, ναι, στάντερ. 100%. Okay. Εντάξει, είναι boss, παρόλα αυτά θα πρέπει να το έχουμε πολύ εύκολα. 5 μάνα, ε. Αχρίαστο εντελώς. Λοιπόν, leap. Θα παίξουμε ένα zap για να βγάλουμε λίγο damage. Και τα άλλα βασικά είναι αδιάφορα. Necronomicers. Tempest. Για 4, ε. Για 5 δηλαδή. Νομίζω πως είναι GG με αυτό. Πώς θα κάνει 5-40. Όχι, ε. Καμία σχέση. Αλλιώς θα κάνει 15. Εντάξει, το δοκίω τώρα το focus. Δεν δοκίω, όχι. Πολύ κακό damage. Ντροπιαστικό, συνεχίζεται. Okay. Blizzard, είσαι φοβερό. Δεν μπορούσα να μην. Από εδώ και το shop. Λοιπόν, ο τύπος θέλει γι' αυτός γρήγορα. Πιστεύω ότι το θέλουμε αυτό τώρα. Να. Εδώ, εδώ. Εδώ. Buffer για τα επόμενα. Ωραία. Εντάξει. Είναι elite. Όχι, δεν είναι elite. Είναι κανονικός enemy. Θα έπρεπε να είναι elite. Όπου τώρα θα κάνει ακραία επίθεση. Επίθεση. Δεν είναι επίθεση αυτό που κάνει, αλλά είναι ακραίο. Λοιπόν. Δυστυχώς δεν μπορώ να παίξω rebound με Sander. Θα ήταν φοβερό αυτό. Θα ήταν φοβερό αυτό. Το ξαναλέω για να δώσω, να δώσω ένταση και τέτοιο. Λοιπόν. Πρέπει να γίνει αυτό. Θέλουμε είτε το recharger που μας δίνει ένα επιπλέον mana. Μπας και βολέψει δηλαδή με αυτό το συνδυασμό. Είτε να... Πες το. 5. Να είτε το recharger είτε να πάρουμε extra mana από relic. Τώρα τι να πρώτο κάνεις. Buzz block. Buzz block. Standard. Κάνεις frost άλλα 2. Καλά δε frost. Μπας και παίξει κάποτε το Blizzard και βγάλει αξία. Στο μεταξύ τώρα αυτός μας έχει κάνει και ένα φοβερό, πώς λέγεται, το Constricted που λέει, το οποίο σε κάθε γύρα σου χάνει πράγματα. Λοιπόν, με ποια σειρά τώρα. FTL. Ζαπ. Εδώ.
31, το κάνω κάπως. Έχω βάλει κλειδί, δεν έχω βάλει κλειδί. Είναι μετά το κλειδί, δεν είναι ποτέ το κλειδί. Έχω πάρα πολλές κάρτες, νομίζω πως δεν έχω παίξει λάθος. Ναι. Να, νομίζω έτσι. Okay. Κακό. Boot sequence και exhaust. Παθαίνω πολλά exhaust. Για μεγάλα fights δεν είμαι καθόλου. Έχω πολλά exhaust. Πάμε παρακάτω. Στη φωτίτσα. Και Smith όπως είμαστε. Πάρα πολλές κάρτες για να κάνω τέτοιο. Φώναξα λίγο, δεν πειράζει. Νομίζω είναι Blizzard. Ίσως από εδώ και πέρα το Blizzard να είναι win condition. Να είναι η επίθεση του αιώνα. Με τόσα που κάνουμε. Πολύ σοβαρό. Παρ' όλα αυτά, call for one. Την κάνει δύο φορές, 10 damage. Το άλλο το effect δεν μας νοιάζει ουσιαστικά. Δεν έχω πετύχει, ίσως να μην έχει και ο παίκτης. Αλλά anyway. Μάλιστα, cookie. Δέκατο. Νομίζω αυτό είναι σημαντικό αρκετά. Και ίσως πάρω και αυτό. Γιατί τα άλλα δεν με συγκινούν και ιδιαίτερα. Και έχω ήδη 31 κάρτες. Όχι. Όχι. Και θέλω να κάνω κανένα remove. Α, δεν θέλω. Το αποφάσισα μόλις τώρα. Γελάω. Ευχαριστώ πολύ. Είδες που ήθελα εγώ το remove, αλλά μου το έκανε με άλλο τρόπο. Δεν μ' άφησε να διαλέξω, δεν πειράζει. Λοιπόν, upgrade. Innate. Αυτό μας κάνει και μια καλή άμυνα, αλλά είναι απαραίτητο. Θα κάνω το Echo Form και ο λόγος είναι ότι στα boss fights το Echo Form θα με αναγκάσει. Είμαστε το τρίτο boss. Ακραίο. Δεν μου ήρθε ποτέ. Anyway, ας μπούμε λίγο τώρα μέσα στη φάση γιατί... και άσε τις παραλαπίπες. Λοιπόν... ξεκινάμε με... τα κλασικά. Εδώ... εδώ... ναι, αλλά μήπως το θέλω με rebound και ένα tempest, το tempest θα είναι κακό. Το tempest πρέπει να παιχτεί με electrodynamics. Ναι, το θέλω το electrodynamics, οπότε αναγκαστικά θα παίξω με auto shield plus και electrodynamics, το οποίο θα καστάρει 2 και παράλληλα θα πάρω και άλλα 2 από εκεί, εντάξει θα δεχτώ μόνο 2 damage. Είναι ok. Στο μεταξύ τώρα μπορώ να βάλω και τα ποτάκια. Γιατί δεν θα υπάρξει καλύτερο σημείο για να γίνει αυτό. Παρ' όλα αυτά, poison regen. Focus. Το focus σίγουρα. Τα άλλα δύο τα αφήνω, το regen είναι μόλις χάσουμε και λίγο life για να μπάει τσάμπα. Και το poison θα δω με ποια σειρά θα το κάνω. Λοιπόν. FTL. Εύκολο. Πάμε FTL. Το άλλο θα κάνει 2-13-26. Παίρνουμε 2 Frost. 26. Δεν ξέρω. Άμα κάνω evoke 2 φορές είναι 2-7-14. Κάτσε να μην γκρνάρεις. 14. Ναι, θα το κάνω κάπως έτσι. Κάνω evoke αυτό έτσι και όσο θα μας ξαναβγάλει μετά το τέτοιο. Θα κάνω 10 damage σε αυτό και ουσιαστικά 22, μια χαρά. Τέλεια. Πω, πολύ εύκολα, ναι. Γιατί το σκεφτόμουν να κάνω. Είμαι κρύος. Παρότι παίζω 15 ώρες τώρα.
Ο επόμενος με 26, μάλιστα. Λοιπόν, τώρα τι θα γίνει. Τώρα θα του ρίξω το poison για να φύγει το artifact, ώστε να μπορώ να το κάνω αυτό. Ώστε να μπορώ να... κάνω το echo form. Ναι, αλλιώς θα κάνω defend και ball of lightning για να βγάλω αυτά. 6, 10, 18. Το κάνω. Θα βάλω μόνο 12, χάνω ουσιαστικά μόνο την πρώτη επίθεση. Εντάξει. 3 strength. 13, μ' αρέσει. Ήδη κάνει 13, σκεφτείτε τώρα. Απλά, όχι τίποτα άλλο, σκεφτείτε απλά. Λοιπόν, τώρα πρέπει να το σκεφτούμε όντως. Το Sunder δεν μπορώ να το κάνω δυστυχώς. Γιατί δεν θα κάψω όλη τη ζωή. Ένα defend. Δύο defend. 2-16-32, ωραία άτιμα. Άρα μου βάλω 6-12 και 6-18. Οπότε θέλουμε ένα defend. 12. Buffer. Και μετά δεν θα μείνει τίποτα. Το σκέφτομαι, το σκέφτομαι. Αρχικά θα βάλω το regen γιατί τώρα είναι η ώρα του. 12 και 12, 24. Εντάξει, ναι, μπορώ να μην το κάνω. Απ' την άλλη, γιατί να μην το κάνω, μπορώ να κάνω τόσο damage. Συν lock on, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Θα κάνω το damage, μου φαίνεται. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να βγάλεις το damage. Να βγάζεις damage γιατί όσο περνάνε οι γύροι γενικότερα δεν είναι ότι μόνο εσύ γίνεις επιδυνατός. Το έχουν κοιτάξει. Και τα bosses και οι enemies γενικότερα πρέπει να τα προλαβαίνεις γιατί μπουστάρονται και αυτά και μετά είναι πολύ κακή περίπτωση. Λοιπόν, τώρα ότι παίξω παίζεται διπλό. Ας πούμε Glacier. Πολύ σοβαρή άμυνα. Καλά, χαμός. Καμένη γύρα, καμένη. Οκ. Πάλι κι άλλα 3 strength. Απ' την άλλη διπλό buffer. Διπλό buffer. Και πάμε για επίθεση. FTL. Οκ. 13 και bullseye. Εντάξει, νομίζω ότι θα βγει. Νομίζω. Έχουμε άλλες δύο επιθέσεις τώρα κομπλέ. Και εμείς πότε θα το παίξω έτσι τώρα. 33, είναι vulnerable. Όχι, δεν είναι τίποτα απολύτως. Ναι. Σι. Εντάξει, ακραίο. Ακραίο, έφυγε ο ένας, εντάξει. Αυτό είναι, τουλάχιστον να γλιτώσει τη μύγη, γιατί με τον άλλον τουλάχιστον, άμα μείνει δηλαδή ο ένας, έχεις ένα γύρο να γλιτώσεις κάτι, ας πούμε. Κάτι γλιτώνεις, 25 προς όλους. Και δώρο 2 GB. Παρ' όλα αυτά... 2-8-16. Να. Αλλιώς αυτό είναι 14. 25 για να πεθάνει το ένα, το ψωφίμι. Ου, διπλό. Nice, δεν το θυμόμουν ποτέ. Και παίχτηκε τσάμπα για κάποιο λόγο που δεν θυμάμαι. Είχα 4 μάνα. Ποιος... Α, το πήρα, εντάξει. Ρε, γίνονται πράγματα εδώ, ρε. Τι σας λέω. Μάλιστα. Έχουμε ένα γύρο τουλάχιστον τώρα. Εντάξει, διώξαμε νεκρονόμικον, το διώξαμε δύο dazed. Έχουμε και ένα γύρο μετά από αυτόν τώρα που θα μας ρίξει ξυλίκι αυτός. Να, τώρα έχουμε ας πούμε
να του κάνουμε επίθεση. Γελάω με το πώς το προφέρω. Να του κάνουμε επίθεση, επίθεση όλοι. Τα κάψαμε τώρα αυτά. Παρ' όλα αυτά παίχτηκε διπλό, το οποίο είναι τέρμα ακραίο. Και άλλα 15. Εντάξει. Έγινε. D25-50, μόνο. Εντάξει, απλά έχει τελειώσει όμως. Είδες, την κάνω 3 φορές. Nice, okay. Πάμε παρακάτω. Νίκας το heart. Έχουμε τίποτα ρε, βγάλαμε κανένα αποτέλεσμα καλό. Μάλιστα. Α, και έχουμε ένα λόξ ακόμα να κάνουμε. Nice. 7.78 επίσης. Δεν το λες και άσχημο. Okay, αυτό ήταν λοιπόν το επεισόδιο. Το βγάλαμε τώρα, μια χαρά. Ξεκλειδώσαμε και το πρώτο Ascension ουσιαστικά για το Defect. Οπότε όλα είναι ok. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.